στην απόψινή μας αναμετάδοση. Η βραδιά απόψε φαίνεται ιδανική για ποδόσφαιρο. Το κλίμα, τόσο στις τάξεις των ομάδων, όσο και στους οπαδούς τους, είναι πολύ καλό. Και όλοι μιλούν για μια σπουδαία σύγκρουση με πολλές συγκινήσεις. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο και γι' αυτό άλλωστε παραμένει πάντα στη κορυφή των προτιμήσεων του κόσμου. Το θέαμα που αντικρίζει κανείς όταν μπαίνει στον Τραγκάο σε ένα από τα μεγαλύτερα γήπεδα της χώρας είναι μοναδικό. Όλοι έτοιμοι. Ξεκινάει. Εδώ ταραμίστηκε η μπάλα. Μου φάνηκε φάουλ αυτό. Και ναι, πράγματι το δίνει ο διαιτητής. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Ένας με ένα. Επιχειρεί το σουτ. Γκολ! Φανταστική ενέργεια. Τα έκανε όλα μόνος του. Καλύτερο ξεκίνημα αμφιβάλλω αν μπορούσα να κάνω. Ακούραστος επελάβνει από τα δεξιά προσπαθώντας να κάνει. Και με το κεφάλι πάει για γκολ. Η παλιά ήταν άψογη, αλλά δεν θα λέγαμε το ίδιο και για την κεφαλιά που έκανε. Εκμεταλλεύτηκαν τέλεια την πλάγια γραμμή του εδώ, αλλά για να πούμε και του στραβού το δίκαιο, η άμυνα ήταν για κλάματα. Και η σέντρα βγήκε αβασάνιστα και στην τελική προσπάθεια δεν εμπόδισε κανείς τον παίκτη. Βίβερε περικολοζαμέντε δηλαδή, με λίγα λόγια. Γρήγορο σαν αστραπή. Έστειλε την μπάλα στην καρδιά. Έτοιμος για το σουτ. Μάλλον εδώ δεν πήγε πάνω στην μπάλα όπως θα έπρεπε. Είχε πολλές επιλογές μέσα στην περιοχή, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε.
Για όσους το έχασαν, μπήκε ένα γκολ πολύ νωρίς. Και είναι 1-0. Θα πάει κεφαλιά. Εφόσον δεν τους βγαίνει έτσι, ίσως πρέπει να αλλάξουν στυλ παιχνιδιού. Μπορεί να τις έχασαν, αλλά η κυρίαρχη του παιχνιδιού είναι αυτή. Δημιουργούν συνεχώς ευκαιρίες. Αν συνεχίσουν έτσι, κάποια στιγμή θα δικαιωθούν. Πολύ φάση για τον τερματοφύλακα. Πολύ καλή προσπάθεια από μακριά. Άξιζε τον κόπο. Καταφέρνει να πάρει φάουλ σε αυτή τη φάση. Ο διαιτητής, όπως φαίνεται, θέλει να του κάνει παρατηρήσεις. Πιθανότητα να τον ηρεμήσει και να του επιστήσει την προσοχή. Πάει για γκολ. Ωραίο σουτ. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Αυτός ο παίκτης είναι μεγάλη ψυχή. Σουτάρει. Αυτός ο ποδοσφαιριστής δεν το πολύ σκέφτεται για να σουτάρει. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Θυμάμαστε λοιπόν στην ανάπαυλα. Στα πρώτα 45 λεπτά είδαμε πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία από τις δύο ομάδες, ένα γκολ και γενικά ένα ευχάριστο παιχνίδι. Αυτή η ομάδα βρήκε ρυθμό στο παιχνίδι της. Οι παίκτες είχαν καλή κυκλοφορία της μπάλας και κανείς δεν φοβόταν να πάρει πρωτοβουλίες. Το παιχνίδι είναι 1-0 μέχρι στιγμής. Για να δούμε τι θα δούμε στο δεύτερο ημίχρονο. Η δεύτερη περίοδος έχει ήδη ξεκινήσει. Το 1-0 συνήθως είναι και παγίδα, γιατί είναι αρκετά έφραυστο σκορ και αν επαναπαυθεί σε αυτό η ομάδα μπορεί να την πατήσει. Με τους παίκτες να κλείνονται πίσω, αντί να δημιουργούν νέες καταστάσεις. Βρίσκεται σε πολύ πλεονεκτική θέση. Κάνει το γέμισμα. Η μπάλα θα βγει πλάγιο. Τώρα θα πραγματοποιηθούν οι αλλαγές που περιμέναμε. Έτοιμος ο σουτάρι. Εδώ τα χρειάστηκε ο τερματοφύλακας. Και η μπάλα τώρα παίζεται από τα αριστερά. Ο παίκτης έκανε μια καλή κούρσα, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Ωραία η ενέργειά του από τα αριστερά. Για να δούμε αν θα βγει κάτι από αυτό.
Να μια καλή περίπτωση για σέντρα. Φάουλ που κέρδισε, θα λέγαμε δίκαια, εδώ ο παίκτης. Μπρούνο. Θα επιστρέψει την μπάλα προς τον άξονα. Θα καταφέρει. Αυτό είναι φάουλ. Μάλλον ήρθε η ώρα να ενισχύσουν την επίθεσή τους και να επιδιώξουν την ισοφάριση. Οι αμυντικοί θα πρέπει να προωθούνται πιο πολύ και ας ρισκάρουν. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Τη στέλνει προς το κέντρο. Νομίζω μπορούσαν και καλύτερα σε αυτή τη φάση. Αν και είχαν κόσμο στην περιοχή που περίμενε, δεν ήταν πολύ καλή η σέντρα. Πρέπει οπωσδήποτε να περάσουν γρήγορα την μπάλα μπροστά, αφού μπήκαμε στα τελευταία λεπτά του αγώνα. Βίκτορ. Και κάνει σουτ. Να και το στήριγμα της λήξης. Με στενά περιθώρια ξεπέρασαν την δοκιμασία. Το οφείλουν στην αμυνά τους, η οποία ήταν καταπληκτική. Δεν ήταν ωραίο, αλλά τα κατάφεραν. Αυτό μετράει τελικά.